Ο θάνατος είναι πάντα στενάχωρος, ειδικά όταν πρόκειται για νέους ανθρώπους, αλλά και όταν δεν προκαλείται από φυσικά αίτια. Στο συγκεκριμένο βίντεο είναι δύσκολο όμως κάποιος να μην απορρίσει με τον τρόπο που οι παρακάτω άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους. Ο 50χρονος Στίβεν Winfrey είχε πάει για κυνήγι με το σκύλο του προκειμένου να πιάσουν κανένα λαγό. Όταν λοιπόν εντόπισε το θύμα του για κάποιο δικό του λόγο, ίσως να έπαιξε κάποιο ρόλο και το αλκοόλ, έβαλε το κεφάλι του μέσα στην τρύπα που είχε κρυφτεί το ζώο. Έπειτα όμως δεν μπορούσε να βγει και τελικά ο άτυχος άντρας πέθανε από ασφυξία. Ο Κινέζος σεφ Peng Fan πέθανε από δάγκωμα κόμπρας. Μέχρι τώρα τα πράγματα είναι φυσιολογικά. Το περίεργο όμως είναι ότι είχε κόψει το κεφάλι της συγκεκριμένης κόμπρας 20 λεπτά πριν του επιτεθεί. Ο Μάρκ Λίσεν ήταν 26 χρονών όταν αποφάσισε να βάλει ένα τέλος στο χρόνιο πρόβλημα που είχε με το ροχαλιτό του. Τελικά όμως το τέλος ήταν οριστικό. Ο Μάρκ τοποθέτησε 2 ταμπών στη μύτη του πριν πάει για ύπνο και τελικά πέθανε από ασφυξία. Ένας σκύλος έπεσε από το 13ο όροφο ενός κτηρίου στο Μπουένος Άιρες το 1983 και προσγειώθηκε σε μια γυναίκα που βρισκόταν από κάτω, η οποία και πέθανε. Το 1988 ο Άιβαν Μακουάιρα, ο οποίος ήταν 35 χρονών, αποφάσισε να καταγράψει μία από τις ελεύθερες πτώσεις του. Πήρε λοιπόν την κάμερά του, άρχισε να καταγράφει και πήδηξε πάνω από τη Βόρεια Καρολίνα. Ωστόσο, είχε ξεχάσει να πάρει το αλεξίπτωτό του και έτσι κατέγραψε το θάνατό του. Το 1981 ο Πολ Γκάουτσι αποφάσισε να φτιάξει ένα αυτοσχέδιο σφυρί χρησιμοποιώντας ένα σωλήνα και ένα παλιό κουτάκι από κασίτερο. Όπως αποδείχθηκε όμως, το κουτάκι δεν ήταν κουτάκι αλλά βόμβα πεταλούδα, η οποία εξεράγει και τον σκότωσε. Το 1982 ο Γάλλος νεκροθάφτης Μάρτς Μπουρτζέιτ πέθανε όταν ένας σωρός από φέρετρα έπεσαν πάνω του. Τελικά θάφτηκε σε ένα από τα φέρετρα που ευθυνόντουσαν για το θάνατό του. Το 207 π.Χ. ο Έλληνας φιλόσοφος Χρήσιππος πέθανε από το γέλιο όταν έδωσε σε ένα γαϊδουράκι λίγο κρασί και το παρακολουθούσε που προσπαθούσε μεθυσμένο να φάει σίκα. Το συνεχές γέλιο μπορεί να προκαλέσει ένταση στην καρδιά και, όπως με το Χρήσιππο, τελικά να προκαλέσει το θάνατο. Ο Μπρετ Τάιλερ και η Χέλσια Τούμπλιστον ήταν 21 χρονών και ερωτευμένοι. Αποφάσισαν λοιπόν να βρεθούν πάνω στη στέγη ενός ψηλού κτηρίου. Η στέγη όμως υποχώρησε και το νεαρό ζευγάρι πέθανε από την πτώση. Τα γυμνά πτώματά τους βρέθηκαν στο δρόμο από έναν οδηγό ταξί το 2007. Ένας Νιγηριανός επιχειρηματίας, ο Ουροκό Όνοτζα, ήταν πολύγαμος και είχε 6 γυναίκες. Η μία όμως ήταν αρκετά νεαρή και όταν οι άλλες 5 γυναίκες είδαν ότι της έδινε περισσότερη προσοχή όταν έκανε έρωτα μαζί της, τον απείλησαν με μαχαίρια να τις ικανοποιήσει και τις 5. Τελικά σταμάτησε να αναπνέει μόλις τελείωσε την ερωτική του πράξη με την 4η. Μία έμεινε παραπονεμένη. Ο Σαντιάγκο Αλβαράδο πήγε να ληστέψει ένα κατάστημα με ποδήλατα στην Καλιφόρνια.
Ωστόσο τα πράγματα πήγαν πολύ άσχημα, καθώς έπεσε από την οροφή του κτηρίου και ο φακός που είχε στο στόμα του για να έχει ελεύθερα τα χέρια του καρφώθηκε στο κρανίο του. Το 1771 ο βασιλιάς της Σουηδίας, Άντολφ Φρέντερικ, έφαγε μέχρι θανάτου. Το παραπάνω από πλουσιοπάροχο γεύμα του είχε αστακό, χαβιάρι, λάχανο τουρσί, καπνιστή ρέγγα και σαμπάνια, ενώ για επιδόρπιο έφαγε την αγαπημένη του πουτίνκα. Το 2001 ο Ρότζερ Γουόλας πέθανε όταν χτύπησε στο κεφάλι από το δικό του ραδιοελεγχόμενο αεροπλάνο του. Ο Ρότζερ δεν έβλεπε το αεροπλανάκι του εξαιτίας του ήλιου και τελικά το οδήγησε με μεγάλη ταχύτητα προς τα πάνω του. Το 2010 ένας επιβάτης αεροπλάνου είχε βάλει λαθρέα μέσα στο αεροσκάφος έναν κροκόδιλο, τον οποίο είχε κρύψει μέσα σε μια τσάντα. Όταν όμως ο κροκόδιλος κατάφερε να δραπετεύσει, επιβάτες και πλήρωμα πανικοβλήθηκαν και έτρεξαν προς το θάλαμο διακυβέρνησης. Το αεροσκάφος, επειδή ήταν πολύ μικρό, έχασε την ισορροπία του και συνετρίβη. Από τα 20 άτομα που βρισκόντουσαν στο αεροπλάνο, επέζησαν μόνο ο κροκόδιλος και ένας επιβάτης. Η Βάλερη Ολισάνια ήταν πιο γνωστή ως DJ Chemistry, με σημαντική παρουσία στο χώρο της δεκαετίας του 1990. Γεννήθηκε στις 13 Οκτωβρίου 1963 και έφυγε από τη ζωή στις 25 Απριλίου του 1999 με έναν περίεργο τρόπο σε τροχαίο δυστύχημα. Ενώ βρισκόταν στο αυτοκίνητό της, ένα από τα μάτια της γάτας του δρόμου ξυλώθηκε από προπορευόμενο αυτοκίνητο και αφού έσπασε το τζάμι, την χτύπησε στο πρόσωπο. Ο θάνατός της ήταν ακαριαίος. Η Φάγιλιου Μουχαμετζιανόβ ήταν 49 ετών. Οι γιατροί εσφαλμένα θεώρησαν ότι πέθανε μετά από καρδιακό επεισόδιο. Η ίδια συνήλθε μέσα στο φέρετρό της, ακούγοντας τους συγγενείς της να κλαίνε κατά τη διάρκεια της κηδείας. Άρχισε να ουρλιάζει. Την άκουσαν, αλλά μέχρι να τη βγάλουν από το φέρετρο υπέστη δεύτερο καρδιακό επεισόδιο και πέθανε. Ο θηριώδης Ούνος Στρατιλάτης Αττήλας, ενώ ετοιμαζόταν να επιτεθεί στην Κωνσταντινούπολη, πέθανε από ρινορραγία κατά τη διάρκεια του γαμήλιου γλεντιού το 453 σε ηλικία 47 ετών. Όπως αναφέρει ο βυζαντινός ιστορικός Πρίσκος, ο Αττήλας γλεντοκοπούσε την πρώτη νύχτα ενός ακόμη γάμου του όταν έπεσε σε λίθαργο από το πολύ πιωτό. Την ίδια στιγμή μάτωσε η μύτη του και πνίγηκε από το ίδιο του το αίμα. Ο νεαρός βασιλιάς Αλέξανδρος πέθανε από συψαιμία στις 12 Οκτωβρίου 1920, σε μια κρίσιμη καμπή της νεοελληνικής ιστορίας. Ο θάνατός του αποδόθηκε σε μόλυνση, η οποία προκλήθηκε από δάγκωμα ενός από τους δύο μακάκους που είχε ως κατοικίδια στο βασιλικό κτήμα του Τατοΐου. Στις 30 Σεπτεμβρίου, καθώς ο Αλέξανδρος έκανε περίπατο στο βασιλικό κτήμα κάτω από αδιευκρίνιστες συνθήκες, ο σκύλος του ενεπλάγει με μία από τις μαϊμούδες. Ενώ ο Αλέξανδρος προσπαθούσε να διαχωρίσει τα δύο ζώα, ο δεύτερος μακάκος του επιτέθηκε και τον δάγκωσε στο πόδι και τον κορμό. 4 εβδομάδες αργότερα, και αφού είχαν μεσολαβήσει 7 εγχειρήσεις, ο 27χρονος βασιλιάς υπέκυψε στην ασθένειά του. Είναι πολύ πιθανότερο ο Αλέξανδρος να είχε επιζήσει εάν είχε ακροτηριαστεί, αλλά κανένας από τους γιατρούς δεν θέλησε να πάρει την ευθύνη για κάτι τέτοιο. Ο Φρανσουά Βατέλ ήταν μάγειρας του Γάλλου πρίγκιπα Λουδοβίκου του Δεύτερου των Βουρβώνων.
Τον Απρίλιο του 1671 ο πρίγκιπας δεξιώθηκε τον βασιλιά της Γαλλίας Λουδοβίκο 14ο και στο γεύμα παρακάθισαν περί τα 2.000 άτομα. Ο Βατέλ, που είχε το γενικό πρόσταγμα, φρόντισε να γίνουν όλα στην εντέλεια, εκτός από τα ψάρια που καθυστερούσαν να έλθουν. Τότε ο Γάλλος σεφ, από υπερβολική ευθυξία και μη αντέχοντας την κατέσχυνση ενός καθυστερημένου γεύματος, έβαλε τέρμα στη ζωή του. Το πτώμα του βρήκε ο βοηθός που πήγε να τον ειδοποιήσει ότι τα ψάρια είχαν έρθει. Ο διάσημος Αμερικανός ποτοποιός Jack Daniel, ιδρυτής της γνωστής φίρμας ουίσκι Jack Daniels, έπεσε θύμα του οξύδημου χαρακτήρα του. Μία ημέρα ξέχασε το συνδυασμό του χρηματοκιβωτίου του και νευριασμένος το κλώτσισε. Τραυμάτισε το μεγάλο δάχτυλο του ποδιού του, το τραύμα μολύθηκε προκαλώντας το θάνατό του στις 11 Οκτωβρίου 1911 σε ηλικία 62 ετών. Η Αμερικανίδα χορεύτρια Ισιδόρα Ντάνκαν, που έζησε για πολλά χρόνια στην Ελλάδα, θεωρείται η ιέρια του μοντέρνου χορού. Η Ντάνκαν είχε ένα τραγικό τέλος σε ηλικία 50 ετών όταν η εσάρπα της μπερδεύτηκε στη ρόδα του αυτοκινήτου στο οποίο επέβαινε και τη στραγγάλισε. Ο οδηγός του αυτοκινήτου, ενός ανοιχτού αμιλκάρ, την είχε προειδοποιήσει να βγάλει την εσάρπα της, αλλά αυτή δεν τον άκουσε. Το παράξενο όσο και θλιβερό περιστατικό συνέβη στις 14 Σεπτεμβρίου 1927 στη Νίκαια της Γαλλίας. Ο Φρανσουά Φαμπέρ από το Λουξεμβούργο ήταν ένας από τους πιο γνωστούς ποδηλάτες των αρχών του 20ου αιώνα. Ο πρώτος μη Γάλλος που κέρδισε το Γύρο της Γαλλίας το 1909. Στις 9 Μαΐου του 1915 και ενώ πολεμούσε στο δυτικό μέτωπο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, έλαβε ένα τηλεγράφημα που τον πληροφορούσε ότι η γυναίκα του γέννησε κοριτσάκι. Πέταξε από τη χαρά του. Τον είδε ένας Γερμανός στρατιώτης και τον έστειλε με μία σφαίρα στον άλλο κόσμο. Ο Σκοτσέζος Άλαν Πίνκερτον ήταν ένας από τους πρώτους ιδιωτικούς αστυνομικούς στον κόσμο που διέπρεψε και ως κατάσκοπος στον Αμερικανικό εμφύλιο πόλεμο στο πλευρό των Βορείων. Το 1850 ίδρυσε την εταιρεία Detective Pinkerton, η οποία μετά το θάνατό του απέκτησε κακό όνομα επειδή χρησιμοποιήθηκε κατά κόρον από την εργοδοσία για το σπάσιμο μεγάλων απεργιακών κινητοποιήσεων στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Πίνκερτον πέθανε μάλλον άδοξα το 1884 σε ηλικία 65 ετών όταν σκόνταψε στο πεζοδρόμιο, δάκωσε τη γλώσσα του και πέθανε από συψαιμία. Ο μεγάλος τραγωδός της αρχαιότητας Εσχύλος έφυγε από τη ζωή το 456 π.Χ. σε ηλικία 67 ετών. Παρεπιδημούσε στη γέλα της Σικελίας όταν δέχτηκε μία χελώνα κατά κέφαλα και έμεινε στον τόπο. Την είχε ρίξει από ψηλά ένας αετός προκειμένου να σπάσει το καβούκι της και στη συνέχεια να τη φάει. Προφανώς θεώρησε το κεφάλι του ποιητή ως βράχο, σύμφωνα με το Ρωμαίο ιστορικό Βαλέριο Μάξιμο. Ένας άλλος Ρωμαίος συγγραφέας, ο Πλίνιος ο Πρεσβύτερος, προσθέτει ότι ο Εσχύλος είχε βγει έξω από το σπίτι του για να αποφύγει μία προφητεία που έλεγε ότι θα σκοτωθεί από ένα αντικείμενο που θα έπεφτε πάνω του. Ο Hans Steininger ήταν γνωστός ως ο άνθρωπος με τη μακρύτερη γενιάδα σε όλο τον κόσμο, η οποία απετέλεσε και την αιτία θανάτου του. Μία ημέρα, το 1567, ξέσπασε φωτιά στην πόλη όπου διέμενε και από την βιασύνη του ξέχασε να μαζέψει προς τα πάνω τη γενιάδα του, με αποτέλεσμα
να παραπατήσει κατά λάθος πάνω της, να χάσει την ισορροπία του, να σπάσει τον αυχένα του και τελικά να πεθάνει. Ο Κλεμέντ Βελάντιχαμ ήταν ένας από τους πιο γνωστούς δικηγόρους του Οχάιο. Κάποια στιγμή, σε μία δίκη το 1871, ανέλαβε την υπεράσπιση του Τόμας Μακ Γκρέχαμ, ο οποίος κατηγορείτο για τη δολοφονία του Τόμ Μάγερ κατά τη διάρκεια ενός καυγά σε ένα μπαρ. Ο δικηγόρος ισχυριζόταν ότι ο θανόντας αυτοτραυματίστηκε κατά λάθος την ώρα που προσπαθούσε να τραβήξει το όπλο του και ενώ βρισκόταν γονατιστός. Για να πείσει τους ενόρκους, αποφάσισε να δείξει στην πράξη τη θεωρία του. Δυστυχώς άρπαξε ένα γεμάτο όπλο και κατά λάθος αυτοπυροβολήθηκε. Ο Τζόρτζ Χέρμπερτ πέθανε από την αποκαλούμενη κατάρα των Φαραώ και η ιστορία είναι η εξής. Ένα κουνούπι τζίμπησε το πρόσωπό του. Την ώρα που ξυριζόταν, κατά λάθος το έκοψε και στη συνέχεια μολύνθηκε σοβαρά με ερυσίπελα. Αυτό οδήγησε σε δηλητηρίαση του αίματος και τελικά σε πνευμονία. Ο Όμηρος, ο μεγαλύτερος επικός ποιητής των Ελλήνων, πέθανε επειδή παράκουσε ένα χρησμό της Πυθίας. Σύμφωνα με τον περιηγητή Παυσανία, ο Όμηρος επισκέφτηκε το μαντίο των Δελφών για να ρωτήσει την Πυθία ποιοι είναι οι γονείς του και η καταγωγή του. Η Πυθία απάντησε με τον εξής χρησμό: «Πατρίδα της μητέρας σου είναι η νήσος Ίος, η οποία θα σε δεχτεί όταν πεθάνεις, αλλά φυλάξου από το ένιγμα των νεαρών παιδιών». Ο ποιητής όμως παράκουσε το χρησμό και ταξίδεψε μέχρι την Ίο. Εκεί είδε μερικά παιδιά που ψάρευαν στην ακτή. Τα ρώτησε τι έπιασαν και τα παιδιά του απάντησαν: «Ως έλομεν λυπόμεστα, ους ουχ έλομεν φερόμεστα». Δηλαδή, ό,τι πιάσουμε το αφήνουμε, ό,τι δεν πιάσουμε το φέρνουμε μαζί μας. Τα παιδιά αναφέρονταν στις ψήρες. Όσες έβρισκαν τις σκότωναν, αλλά όσες δεν έβρισκαν τις έφεραν στο κεφάλι τους. Ο Όμηρος δεν κατάφερε να βρει την απάντηση, αλλά θυμήθηκε την προειδοποίηση της Πυθίας. Τρομοκρατήθηκε και απομακρύνθηκε γρήγορα. Ο δρόμος ήταν λασπωμένος και ο ποιητής στη βιασύνη του γλίστρισε και έπεσε. Χτύπησε το κεφάλι του και πέθανε σχεδόν ακαριέα. Σύμφωνα με μία άλλη εκδοχή, ο Όμηρος πέθανε από τη στεναχώρια του που δεν έλυσε το γρίφο, ενώ μία τρίτη εκδοχή λέει ότι ήταν ήδη βαριά άρρωστος και πήγε στην Ίο γιατί γνώριζε ότι θα πεθάνει. Βέβαια, ο θάνατος του μεγάλου ποιητή δεν βασίζεται σε ιστορικές μελέτες, αλλά σε μύθους και παραδόσεις που κυκλοφορούσαν από στόμα σε στόμα. Ο Παυσανίας απλώς κατέγραψε μία λαϊκή αφήγηση. Οι περισσότεροι μελετητές όμως συμφωνούν ότι η Ίος ήταν το μέρος που πέθανε. Εκεί θεωρείται ότι βρίσκεται και ο τάφος του στα βόρεια του νησιού. Ο βάναυσος τύραννος Φάλαρης της Σικελίας σιγοψήθηκε στη δική του κατασκευή. Ο Φάλαρης συνήθιζε να βάζει τους αντιρρησίες σε ένα χάλκινο κούφιο ταύρο και να βάζει φωτιά από κάτω. Μετά από 16 χρόνια κυριαρχίας, επαναστάτες ανέλαβαν την εξουσία και έβαλαν τον Φάλαρη στον ίδιο του τον ταύρο. Ο θάνατος του αυτοκράτορα Γαλέριου δεν ήταν τόσο άμεσος. Ένας σπάνιος συνδυασμός καρκίνου και γάγκρενας επέτρεψε σε σκουλίκια και βακτήρια να απομυζήσουν τα γεννητικά του όργανα. Ο Τιβέριος δεν πρόλαβε καν να πεθάνει. Όντας σε προχωρημένη ηλικία, είχε χάσει επαφή με το περιβάλλον για λίγο. Η αυλή του βιάστηκε να ανακοινώσει το θάνατό του. Όταν ο Τιβέριος ξύπνησε, ο Καλιγούλας θεώρησε σωστό να τον σκοτώσει με ένα μαξιλάρι για να μην παίρνουν πίσω τις επίσημες ανακοινώσεις.